είμαι η Μανουέλα και στο σημερινό βίντεο θα δείξουμε πώς μπορούμε να κάνουμε contouring και highlight, δηλαδή φωτοσκιάσεις και να δώσουμε λάμψη στο πρόσωπο. Αν θέλετε να δείτε πώς θα το πετύχετε, απλά παρακολουθήστε το βίντεο. Ξεκινάμε βάζοντας make-up. Θα χρησιμοποιήσω το Natural Fix το 02 της Radiant σε όλο το πρόσωπο. Θα πάρω λίγη ποσότητα και με το σφουγγαράκι θα το απλώσω. Στη συνέχεια το concealer. Θα χρησιμοποιήσω το Illuminator το 03 της Radiant και θα σχηματίσω δύο τρίγωνα κάτω από τα μάτια. Ανάμεσα στα φρύδια. Πάνω στη μύτη. Πάνω από τα χείλη και πηγούνι. Και το σβήνουμε με το σφουγγαράκι. Και πάμε για το contouring. Θα χρησιμοποιήσω το cream powder το 06 της Radiant και με ένα λεπτό τρίχινο πινέλο θα τοποθετήσω κάτω από τα ζυγωματικά, από το λοβό του αυτιού, γύρω από τους κροτάφους και προς τα πάνω. Αν έχουμε μεγάλο μέτωπο, βάζουμε γύρω-γύρω σύριζα στη ρίζα, ώστε να καλυφθεί. Και στα πλαϊνά της μύτης. Με αυτόν τον τρόπο φαίνεται πιο λεπτή η μύτη. Και κάτω χαμηλά, ώστε να καλυφθούν και να φαίνονται πιο έντονα οι γωνίες. Και κάτω από το πηγούνι. Και τώρα θα πάρω το 06 το stick της 17 και θα δώσω φωτεινότητα στα σημεία πάλι κάτω από τα μάτια. Πάνω στη μύτη. Ανάμεσα στα φρύδια. Πάνω από τα χείλη και πηγούνι. Φωτίζουμε τα σημεία που θέλουν να βγουν προς τα έξω και βάζουμε το σκούρο στα σημεία που θέλουμε να κρύψουμε. Και πάμε στο σβήσιμο. Θα επιλέξω το πινέλο της MAC και θα σβήσω το σκούρο make-up. Και για να σβήσω τη φωτεινότητα θα επιλέξω ένα τρίχινο. Στη συνέχεια πάμε να βάλουμε λίγο πούδρα. Θα χρησιμοποιήσω σε σκόνη μορφή το νούμερο 4 της 17 και θα τοποθετήσω στα σημεία που έχουμε δώσει φωτεινότητα. Κάτω από τα μάτια και κάτω από τα ζυγωματικά. Και στη συνέχεια θα επιλέξω τη 08 Loose Powder της Radiant και με το κοστό πινέλο της Radiant θα τοποθετήσω πάνω στο σκούρο. Έχει και μια φανταστική γυαλάδα που μου αρέσει πολύ. Και τέλος πάμε να δώσουμε λίγο λάμψη. Θα χρησιμοποιήσω την 120 σκιά της Radiant και με ένα πινέλο του ρούζ θα τοποθετήσω πάνω στα ζυγωματικά. Πάνω στο κόκαλο. Και δίνει μια φανταστική γυαλάδα. Προσοχή να μην έρθει πολύ κοντά στα μάγουλα, γιατί εδώ συνήθως έχουμε πόρους και δεν θέλουμε να τους τονίσουμε. Και πάνω στη μύτη. Και με ένα πιο λεπτό πινέλο θα τοποθετήσω και κάτω το φρύδι. Αυτό ήτανε. Πάμε να βάλουμε και λίγο κραγιόν. Για περίγραμμα θα χρησιμοποιήσω το νούμερο 29 της 17 και για κραγιόν το matte lipstick το νούμερο 35 της 17. Αυτός λοιπόν ήταν ένας από τους τρόπους που μπορούμε να κάνουμε φωτοσκιάσεις στο πρόσωπο.
Ελπίζω να σας άρεσε και μην διστάσετε να το δοκιμάσετε κι εσείς. Μπορείτε να με ακολουθείτε πάντα στο Facebook και στο Instagram. Τα προϊόντα που χρησιμοποίησα υπάρχουν κάτω στην περιγραφή. Είμαι η Μανουέλα και ως την επόμενη φορά, φιλάκια!